Σου αρέσει να γεμίζεις με φυτά το χώρο σου? Μάλλον το αρχιτεκτονικό ύφος Verdant είναι αυτό που σε αντιπροσωπεύει περισσότερο. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό. Verdant σημαίνει καταπράσινος, γεμάτος βλάστης. Ουσιαστικά, αυτό το αρχιτεκτονικό ύφος είναι περισσότερο μια φιλοσοφία που προσπαθεί να συνδέσει το φυσικό με το δομημένο περιβάλλον. Την αρχιτεκτονική εκφράζεται και ως βιοφιλικός σχεδιασμός, σχεδιαστικά εργαλεία του οποίου είναι η κατακόρυφη κήπη, τα φυτεμένα δώματα, ο σχεδιασμός κατάφυτων εσωτερικών εχθρίων, οι καταπράσινοι εσωτερικοί χώροι, τα μεγάλα ανοίγματα και η χρήση φυσικών υλικών. Το βασικότερο στοιχείο αυτού του αρχιτεκτονικού ύφους είναι περισσότερο μία απόπειρα σύνδεσης του εξωτερικού με το εσωτερικό, δηλαδή μία απόπειρα να θολώσουν τα όρια μεταξύ του μέσα και του έξω. Όταν μιλάμε λοιπόν για αυτό το αρχιτεκτονικό ύφος, συζητάμε για μία αρχιτεκτονική η οποία δεν χτίζει απλώς, αλλά καλλιεργεί. Συζητάμε για μία αρχιτεκτονική η οποία δεν ξεχνά πως πρωτίστως το σπίτι μας είναι η φύση.